Ευχαριστώ θερμά τους διοργανωτές για την πρόσκληση και ευχαριστώ θερμά τον κύριο Βατικιώτη για τον συντονισμό που κάνει σε αυτό το πάνελ. Ο κύριος Βατικιώτης έθεσε στην αρχή της προσφώνησής του και πολλά ζητήματα δημοκρατίας, ζητήματα τα οποία βεβαίως εκφεύγουν του σημερινού αντικειμένου κατά την άποψή μου, είναι εν τέλει πολύ ευρύτερα, θίγουν ζητήματα λειτουργίας της δημοκρατίας. Σε μια κρίσιμη περίοδο, προφανώς τέτοια ζητήματα εμφανίζονται. Ωστόσο, αυτά δεν μπορούν να αποτελούν μια γενική τοποθέτηση, ένα γενικό κανόνα κατά τη δημοκρατία. Άλλωστε, το θέμα που έχουμε σήμερα να συζητήσουμε, ελπίζω και πιστεύω ότι βοηθά και θα βοηθήσει και μένει να καταδειχθεί από τη συζήτηση, ότι θα βοηθήσει στην υπέρβαση τέτοιου προβλημάτων, αφού σχετίζεται με την διάχυση, ταχύτητα τη διάχυση τη πληροφορία, αλλά και με τη δημιουργία πιέσεων, οι οποίε πιστεύουμε ότι μπορεί να οδηγούν σε καλά αποτελέσματα. Βέβαια, η πρόκληση είναι για το δημοκρατικό πολίτευμα. Το θέμα είναι πόσο η πολιτεία αυτέ τι πιέσει και αυτά τα μηνύματα που παίρνει τα ενστερνίζεται, τα ακούει και βεβαίως τα μεταφράζει σε πράξη. Και αυτό που λέω θεωρώ ότι αφορά όλο το πολιτικό μας σύστημα. Κυρίες και κύριοι, για να βγούμε στο θέμα μας και ξεπερνώντας βεβαίως τα της ιδεολογίας της ψηφιακής δημοκρατίας και αξιολογώντας αυτό το μεγάλο θέμα που ανάγεται στο πολιτικο-κοινωνικό κυρίως πεδίο, εκεί που άλλωστε δοκιμάζονται οι αρχές και οι αξίες της δημοκρατίας, θα ήθελα να καταθέσω κάποιες σκέψεις μου που σχετίζονται άμεσα με την πρακτική της έκφραση, πρακτική έκφραση της ψηφιακής δημοκρατίας. Άλλωστε στην πολιτική, τόσο με τις ταινίες όσο με την ευρία έννοια του όρου, πιστεύω ότι απαιτείται να εργαζόμαστε πρακτικά και με βάση το συμφέρον του πολίτη, τις ανάγκες του, αλλά και το αδιαπραγμάτευτο δικαίωμά του για συμμετοχή στα κοινά και στις αποφάσεις που τον αφορούν. Και βέβαια πάνω στην πρακτική είναι που τίθενται άλλωστε και οι μεγαλύτεροι προβληματισμοί και ακριβώς εδώ πιστεύω ότι δοκιμάζεται και η σημασία, η αξία και η αξιοπιστία των τεχνολογιών πληροφορικής και της ψηφιακής δημοκρατίας. Εστιάζοντας σε ορισμένες επισημάνσεις από πρόσφατες μελέτες στην Ευρώπη, αυτό που εξετάζεται και θεωρώ ότι αποτελεί το αντικείμενο του διαλόγου που ανοίγει σήμερα, αφορά τρία κυρίως κεντρικά θέματα που βρίσκονται στην καρδιά της έννοιας ηλεκτρονικής δημοκρατίας. Είμαι βέβαιη ότι στο προηγούμενο διάστημα έχουν αναπτυχθεί. Και αυτά εντελώς και γραμματικά αφορούν την ηλεκτρονική ψηφοφορία, δηλαδή το e-voting και τις προϋποθέσεις επιτυχίας της, την ηλεκτρονική συμμετοχή των πολιτών, το e-participation, στη διαμόρφωση δημόσιων πολιτικών και την αποτελεσματικότητά τους και κυρίως την δημιουργία μιας ευρείας δημόσιας κοινωνικής και πολιτικής πλατφόρμας που θα αναδείξει και θα στηρίξει ηλεκτρονικά τον ρόλο της κοινωνίας των πολιτών μέσα από τη διαμόρφωση του λεγόμενου δημόσιου συμφέροντος με τη νέα έννοια του όρου. Ενδιαφέρον τόσο για τη γενικότερη συζήτησή μας, αλλά όσο και για την προβληματική αυτής της ενότητας, παρουσιάζουν και τα τρία αυτά ζητήματα. Ωστόσο, το πρώτο, το θέμα δηλαδή της ηλεκτρονικής ψήφου, προϋποθέτει τη λειτουργία και την ενίσχυση της ουσιαστικής συμμετοχής του πολίτη και της κοινωνίας των πολιτών, είναι σαφής προϋπόθεση. Αν δεν μπορεί να λειτουργήσει ένα τέτοιο σύστημα, δεν μπορεί να φτάσει κανείς στην ηλεκτρονική ψηφοφορία. Η κοινωνική συμμετοχή είναι αυτή που θα αναδείξει και θα αποτελέσει και τη βάση για την ανάπτυξη αυτής της πλευράς, δηλαδή της ηλεκτρονικής ψηφοφορίας. Είναι ένα ζήτημα που είμαι σίγουρη ότι αναφέρθηκε και αντιμετωπίζει ακόμα ιδιαίτερα προβλήματα και στον τομέα της ασφάλειας και στην αξιοπιστία των τεχνολογιών, αλλά και ζητήματα πολιτικής νομιμοποίησης που ίσως δεν είναι η ώρα να αναλύσουμε. Η κύρια πλευρά της ψηφιακής δημοκρατίας αφορά τη μεγαλύτερη και πιο αποτελεσματική συμμετοχή του πολίτη και εδώ θέλουμε να σταθούμε και της οργανωμένης πολιτείας των πολιτών, της οργανωμένης κοινωνίας των πολιτών. Μέσα από αυτή την συμμετοχή μπορεί να ενισχυθεί η δημοκρατία, αλλά και η αξιοπιστία της και οι προϋποθέσεις να οδηγήσει στην ανάπτυξη. Για την δραστηριοποίηση του πολίτη, είτε ατομικά είτε συλλογικά, στη διαμόρφωση αλλά και αναμόρφωση των πολιτικών στο πλαίσιο του πολιτικού συστήματος,
Είναι σαφής η ανάγκη της χρήσης αλλά και η επίδραση των νέων τεχνολογιών σε αυτήν. Άλλωστε, αυτός είναι και ένας τρόπος για να βγει και ο πολίτης από την πολιτική απάθεια. Σε αυτή την προβληματική είναι βέβαιο ότι υπάρχουν πολλά υπέρ και πολλά κατά, ο λόγος και ο αντίλογος. Εκτιμώ ότι με γνώμονα πάντα τη διασφάλιση της δημοκρατίας, τουλάχιστον εγώ αυτό πιστεύω, θα πρέπει να αξιολογούμε τα θετικά, να ενισχύουμε τα θετικά και να ενσκύπτουμε στα αρνητικά με στόχο τον έλεγχο και την αντιμετώπιση τους. Στην ψηφιακή εποχή, η εμπλοκή των πολιτών εμπεριέχει πολλές διαστάσεις, όπως κυρίως, θα ήθελα να αναφέρω, τη διάσταση της γνώσης των δημόσιων πολιτικών, δηλαδή ένας πολίτης που συμμετέχει, θέλει να συμμετέχει ή μπορεί να συμμετέχει, πρέπει να έχει ένα μήνυμα γνώσης των δημόσιων πολιτικών θέσεων, μία εμπιστοσύνη ή καταρχήν εμπιστοσύνη στο πολιτικό σύστημα και μια, αν θέλετε, πολιτική συμμετοχή με την ευρεία του όρου έννοια. Τώρα, το περιεχόμενο της πληροφορίας που διατίθεται ηλεκτρονικά, όπως ας πούμε μέσα από το ίντερνετ, προσφέρει στους πολίτες μεγαλύτερη γνώση για τα πολιτικά δρόμενα και η διαδραστικότητα του μέσου αυτού προσφέρει νέους τρόπους επικοινωνίας τόσο με το πολιτικό σύστημα όσο και με τη δημόσια διοίκηση, από όπου άλλωστε ο πολίτης περιμένει την εξυπηρέτησή του. Στο πλαίσιο της ψηφιακής δημοκρατίας πιστεύω ότι το καθεστώς των διαβουλεύσεων, της διαβούλευσης που θα αποτελούσε ένα αντικείμενο στη λειτουργία αυτού του είδους της δημοκρατίας, χρειάζεται μια αναθεώρηση. Και χρειάζεται μια αναθεώρηση όχι για να καταργηθεί το προηγούμενο καθεστώς της διαβούλευσης ως εργαλείου πολιτικής, αλλά για να συμπεριλάβει και το ευρύ κοινό μέσα από μια γενικότερη στρατηγική συμμετοχής, η οποία όμως θα έχει λιγότερη επίδραση στη διαμόρφωση πολιτικής από ό,τι έχει σήμερα η διαβούλευση που διεξάγεται με τους άμεσα εμπλεκόμενους σε κάθε θέμα, με τις άμεσα εμπλεκόμενες οργανώσεις, με τις ομάδες εμπειρογνωμών, πράγμα το οποίο κατά την άποψή μου πρέπει να συνεχίσει να ισχύει. Η ενεργός εμπλοκή των πολιτών είναι ένας από τους βασικούς στόχους της ψηφιακής δημοκρατίας και έχει πολλαπλά ωφέλη αφού αφενός δημιουργεί πολίτες πιο ενημερωμένους, πιο ενεργούς και πιο συμμετοχικούς. Και αφετέρου ενισχύει και την οργανωμένη κοινωνία των πολιτών. Καμιά φορά δε οδηγεί και στην διαμόρφωσή της. Η πληρέστερη ενημέρωση ενισχύει άλλωστε και την διαφάνεια στη διακυβέρνηση. Από την άλλη, η ίδια η πολιτική διακυβέρνηση ωφελείται έχοντας να κάνει με ισχυροποιημένα και πιο ενήμερα άτομα, όπως και πιο ενδυναμωμένες οργανώσεις πολιτών. Αυτό μάλιστα οδηγεί και σε πιο έμπρακτα και εμφανή αποτελέσματα, όταν οι πολίτες συμμετέχουν στις τοπικές κοινωνίες, όπου η δημόσια συζήτηση είναι πιο άμεση, τα αποτελέσματα πιο όρατα και πιο εμφανής και η οικονομική ανάπτυξη. Ο συνδυασμός λοιπόν της δημιουργίας μέσω των τεχνολογιών πληροφορικής, άμεσων σχέσεων και κοινωνικής δικτύωσης δημιουργεί μια δύναμη στα χέρια της πολιτείας για το μέλλον των πολιτικών της, αλλά και για τον αυτοέλεγχο, θα έλεγα, και τη διαφάνεια που πρέπει η ίδια να εξασφαλίσει. Πιο ισχυροί πολίτες συμβάλλουν σε πιο ισχυρή δημοκρατία και αντίστροφη. Αυτό που κάνει πιο αποτελεσματική μια ψηφιακή δημοκρατία είναι ότι οι πολίτες της όχι μόνο μπορούν να συμβάλλουν στο έργο της, στο έργο της διακυβέρνησης δηλαδή, αλλά επικοινωνούν και εργάζονται μαζί. Ήθελα σε αυτό το σημείο να επισημάνω ότι στο πεδίο της ψηφιακής δημοκρατίας επιτυχείς κατά την άποψή μου είναι οι πολιτικές εκείνες που εξασφαλίζουν το μεγαλύτερο δυνατό εύρος δημόσιου διαλόγου, δηλαδή περισσότερες φωνές αφήνουν και ακούγονται περισσότερες φωνές. Απαιτείται στο δημοκρατικό διάλογο να περιλαμβάνονται και εκείνες οι ομάδες των πολιτών που βρίσκονται στο περιθώριο, έχοντας φυσικά ή άλλα μειονεκτήματα και που είναι φωνές που συχνά δεν ακούγονται. Πρέπει δηλαδή η δημόσια συμμετοχή με λόγο να αντικατοπτρίζει τις κοινωνικές και γεωγραφικές δομές και ιδιαιτερότητες στο online περιβάλλον, έτσι ώστε να εξασφαλίζονται ίσες ευκαιρίες πρόσβασης στις δημοκρατικές διαδικασίες της νέας εποχής. Και έτσι, αν θέλετε, αυτός είναι και ένας από τους τρόπους που θα αποφεύγεται και το πολιτικό χάσμα μεταξύ των πολιτών. Και αυτή βεβαίως είναι μία ακόμη πολιτική πρόκληση. Κλείνοντας, θα ήθελα να αναφερθώ επιγραμματικά σε δύο ακόμη επίκαιρα ζητήματα που
που απαιτούν πολιτικές πρωτοβουλίες. Το ένα αφορά τον σχεδιασμό πολιτικών για τη χρηματοδότηση της χώρας την επόμενη περίοδο, δηλαδή το νέο ΕΣΠΑ, ένα πρόγραμμα που εκπονείται τώρα και όπου η ψηφιακή σύγκληση απαιτείται να είναι πρώτης ο στόχος, κυρίως στον τομέα της οικονομικής δραστηριότητας, αλλά εξίσου και στον τομέα της κοινωνικής δραστηριότητας, προκειμένου να αντιμετωπίζει κοινωνικές ιδιαιτερότητες και το ψηφιακό χάσμα. Το τέκον ΕΣΠΑ ήδη δίνει αυτή την κατεύθυνση και πολλά έργα τεχνολογιών πληροφορικής έχουν προχωρήσει ουσιαστικά για την βελτίωση της διοικητικής ικανότητας. Θεωρώ ότι ο Υπουργός, ο κ. Κυριάκος Μητσοτάκης, θα αναφερθεί ιδιαίτερα σε αυτό. Ωστόσο, είναι ένα επίκαιρο θέμα για το οποίο επίκυνται αποφάσεις και στρατηγικός σχεδιασμός. Το δεύτερο και τελευταίο, και κλείνω με αυτό, αφορά στις προκλήσεις που αναδύονται στο επίπεδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που αποκτούν μεγαλύτερη σημασία λόγω των ευρωεκλογών, αλλά αν θέλετε και της επικείμενης ελληνικής προεδρίας. Η Ευρωπαϊκή Κοινωνία των Πολιτών και η ηλεκτρονική δημοκρατία αποτελούν στην Ευρώπη ένα μεγάλο ζητούμενο για τη δημιουργία μιας νέας δημόσιας σφαίρας. Το ζήτημα της αυξημένης συμμετοχής των πολιτών στη λήψη των αποφάσεων στην Ευρώπη είναι ένα δύσκολο εγχείρημα και παραμένει ζητούμενο, αφού ακόμα δεν έχει ουσιαστικά οικοδομηθεί μια ευρωπαϊκή ταυτότητα των πολιτών. Βεβαίως, ενδιαφέρον παρουσιάζει το Action Plan 2011-2015 που ανέφερε ο εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, ο κ. Σάντσο. Περιέχει πάρα πολλές ευκαιρίες. Αυτά βέβαια εκτιμώ ότι θέλουν κάποιο χρόνο για να φτάσουν στον πολίτη, να φανούν και να καταδυθούν οι πρακτικές τους αξίες. Ωστόσο, είναι ενθαρρυντικά. Ο ρόλος όμως της κοινωνίας των πολιτών στην Ευρώπη δράσει σαν μηχανισμός ενδυνάμωσης και ενδυνάμωσης ανάμεσα στην Ευρώπη και στους πολίτες της. Είναι κάτι που πρέπει η νέα ευρωπαϊκή ηγεσία και οι νέοι εκπρόσωποι και αντιπρόσωποι των κρατών μελών να δουν ουσιαστικά. Και πιστεύω ότι και με τον νέο ρόλο του Ευρωπαϊκού Κοινοβούλιο και, αλλά και τη σταδιακή ενίσχυσή του ενδυναμώνει την θεσμική ικανότητα των Ευρωπαίων πολιτών να ενεργούν όλο και πιο αποτελεσματικό. Μένει να δούμε το ρόλο που θα παίξει το επόμενο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο σε αυτό. Κυρίες και κύριοι, κλείνω. Σήμερα οι πολίτες πρέπει να πείθονται για τις πολιτικές δράσεις και για το ρόλο της πολιτείας. Για να πιστούν οι πολίτες ότι αξίζει να συμμετέχουν, αξίζει να εμπλακούν, έχει αποδειχθεί διεθνώς ότι πρέπει να υπάρχει στήριξη και δέσμευση της πολιτείας για τη συμμετοχή και της ίδιας, την εμπλοκή και τη δέσμευση και της ίδιας. Μόνο έτσι μπορεί να πετύχει κάθε εγχείρημα στην ψηφιακή δημοκρατία και αυτό θεωρώ ότι είναι μια μεγάλη πολιτική πρόκληση. Σας ευχαριστώ.